Ευχαριστούμε τον Κύριο γιατί είναι ο πλησιέστερος στον άνθρωπο. Πλησιέστερος συγγενής του ανθρώπου, αδελφοί. Τι ωραία πράγματα. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Έτσι δεν είναι ούτε η μάνα μας, ούτε ο πατέρας μας. Τι λες τώρα, βαριά λόγια αυτά προσβάλλεις. Είναι αλήθεια, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Λόγια τα οποία τα είπε ο Κύριος είναι αλήθεια. Τα πήγανε, λέει, να τον πιάσουν τον Κύριο. Καθίσανε έξω εκεί και τον φωνάζαν γιατί ήταν μέσα πολύ πολλοί είχαν μαζευτεί και δίδασκε ο Κύριος. Δεν μπορούσαν να πλησιάσουν και λέει, φωνάξτε τον έξω. Λέει, η μητέρα σου, τα αδέρφια σου, λέει, σε ζητάνε έξω. Γιατί ο λόγος του μας λέει ότι πήγαν να τον πιάσουν και νόμιζαν δεν στα καλά του, έτσι. Ο αδερφός μας κάτι έπαθε. Καλά και η μητέρα του που τον γέννησε και αυτή που είχε όλες αυτές τις εμπειρίες με τον Θεό, το πώς και το τι γεννήθηκε και άνθρωποι ομοιοπαθείς με εμάς, έτσι. Και δεν το λέμε εμείς για να το προσβάλλουμε, να καφηθούμε ότι είμαστε ισότιμοι και τέτοια πράγματα, όχι. Ήταν οι ίδιοι οι άνθρωποι. Και ο Παύλος και όλα έτσι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτοί ομόλογο. Άνθρωποι με επαθείς σαν και εσάς, τίποτε. Καμία διαφορά. Τη διαφορά ποιος την κάνει, τι να το κάνει τη διαφορά, είναι η χάρη του Θεού, τίποτα άλλο. Χάρη, γι' αυτό και στη μητέρα του Κύριου τον Ευαγγέλισε ο Άγγελος του είπε, διότι έβρικες χάρη από το Θεό και χαριτωμένη. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν λέει υπερβολές ο λόγος του Θεού. Δεν έχει ανάγκη από υπερβολές ανθρώπινες. Αυτό, καθ' αυτός ο λόγος είναι υπερβολικός, έτσι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αφάνταστα μεγάλος έτσι. Να επισκέπτει το Θεό στον άνθρωπο, του λένε επαγγελίες, τις ευλογίες του. Είναι δημιούργημά του, ο πλάστης μας, ο δημιουργός μας, ο πατέρας μας. Τι να πούμε, αδελφοί. Υπάρχει τίποτε μεγαλύτερο, τίποτε καλύτερο. Οι μέγιστες και τίμιες επαγγελίες από το Θεό, αδελφοί. Να καλεί τον άνθρωπο να τον κάνει παιδί του, αδελφοί. Πράγματα που ακούγονται στον άνθρωπο, μη λες τέτοια πράγματα και αυτά, η περηφάνεια δεν είναι περηφάνεια, είναι η αλήθεια. Η περηφάνεια είναι αυτή στον άνθρωπο που προσπαθεί αυτός να γίνει κάτι. Αυτό είναι. Αυτό που είπε ο διάβολος στην Εύα, θα μάθετε, θα γίνετε σαν θεοί, αν φάτε από αυτό το δέλος της γνώσης και φάγανε και ήρθαν τα αποτελέσματα, όπως τα είπε ο Θεός φυσικά. Τα άλλα είναι ψέματα. Λόγια, σκέψεις, πλάνησε, θα γίνω, θα κάνω, θα τον χερού το επισκιάζω, θα γίνω όμοιος του υψίστου και αυτά. Η υπερηφάνεια λέει της καρδιάς σε απάτησε. Δεν θα γίνει, δεν μπορεί ο άνθρωπος να γίνει. Θυμήθηκα και έναν μουσουλμάνο πρώην που έγινε χριστιανός μετά. Άμα ακούσουν οι άνθρωποι αυτοί της θρησκείας ότι είναι Υιός του Θεού, ο Χριστός, δεν έχει παιδιά και θεωρίες ανοησίες. Αφού ο ίδιος το λέει, ο Υιός μου αγαπητός, δεν έχει παιδιά. Βάζει τη λογική του άνθρωπο, είπε τον πλανά, έτσι. Και σε αυτά έμενα. Λέει, διάβαζα, έκανα τούτα. Ο πρώην μουσουλμάνος ομολογεί. Αλλά όταν σε μια δύσκολη κατάσταση που πέρασε και τον εργαζόταν ο Θεός. Και μετά μέσα όλα αυτά κατάλαβα ότι ο άνθρωπος δεν μπορεί να γίνει Θεός. Δεν μπορεί, είναι πλάνη αυτό. Και διάφορες θρησκείες αυτό κάνουν. Θα γίνεις Άγιος, πώς θα γίνεις Άγιος, θα πας σε ένα βουνό, θα κλειστείς εκεί, θα κάνεις, θα φορέσεις αυτά, θα βγεις γένεια, θα αφήσεις, θα είναι μια ορφιδή και θα είσαι Άγιος τότε. Τι λες αυτό. Αυτός λέει άλλα πράγματα έτσι. Κάνει τον άνθρωπο Άγιο, τον αγιάζει, τον καταρτίζει. Να παστήσεις, λέει, ενώπιον αυτού Αγίους και αμόμους
να αγκαλιάσει ανεγκλήτους έτσι ο Θεός. Γι' αυτό γίνεται η αναγέννηση έτσι, η σωτηρία του ανθρώπου, η ελπίδα ζωντανή και αληθινά πράγματα, η έκρηση του Πνεύματος του Αγίου και έτσι καθίσταται ο άνθρωπος παιδί του Θεού έτσι, Άγιος. Δεν γίνεται μόνος του ο άνθρωπος Άγιος. Δεν ξέρω αν σας είχα πει ξανά έτσι. Για τον Κύριο, λέω, εσύ ο άνθρωπος έκανες τον εαυτό σου Υιό του Θεού. Υπερηφάνεια. Ναι. Ένας αρκικός άνθρωπος τα πει αυτά, όντως είναι υπερηφάνεια. Αλλά δεν πρόκειται για τον άνθρωπο. Νομίζω το ξαναπούν. Υψώθηκε και έκανε τον εαυτό του όμοιο με τον Θεό. Αλλά είναι ο Θεός που ταπεινώθηκε και έκανε τον εαυτό του όμοιο και έγινε όμοιος με τους ανθρώπους. Έγινε άνθρωπος. Είναι ακριβώς η αντίθετη φορά έτσι. Άνθρωπος που δεν ξέρει την ιστορία του Χριστού ποιος και τι, έτσι βλέπω τώρα ένας ο γιος της Μαρίας εκεί, τα αδέρφια αυτοί δεν, τι μας λέει τώρα. Αν έτσι έχουν τα πράγματα, ναι, είναι υπερηφάνεια. Δεν είναι έτσι. Γι' αυτό ο λόγος μας πληροφορεί το ποιος ήταν ο Κύριος. Πώς βρέθηκε πριν γεννηθούν τα πάντα, πριν τα όρια και ο Θεός λέει με είχε, με γέννησε πριν από όλα και με έχρισε πριν υπάρξει. Και ήρθε η ώρα που εκπληρώθηκε αυτό. Εκένωσε τον εαυτό του, βρέθηκε κατά το σχήμα ως άνθρωπος και πάλι εκένωσε τον εαυτό του και έγινε επίκος μέχρι θανάτου, θάνατος στα όρια. Η πορεία είναι ταπείνωση έτσι. Δεν είναι πτώσεις. Την πτώση την έχει ο διάβολος, ξέπεσε έτσι. Ο Κύριος κατέβηκε με τον νόμιμο τρόπο έτσι. Γεννήθηκε σαν όλους τους ανθρώπους έτσι. Η διαφορά είναι το σπέρμα ήταν του Θεού έτσι, για Πνεύματος Αγίου. Ευχαριστούμε τον Θεό, έτσι έχουν τα πράγματα, ο λόγος θα μας πληροφορεί για όλα, έτσι. Δεν να διαβάζουμε το μισό λόγο του Θεού, διαβάζουμε όλο το Θεό. Όλη η Γραφή είναι θέπνος και ωφέλιμος, από το πρώτο γράμμα μέχρι και το τελευταίο. Και δεν μπορεί να αλλάξει ένα γιώτα ή μια κέρια, ούτε να προσθέσει, ούτε να αφαιρέσει, αλλά να δεχτεί αυτά και να ευεργετηθεί, να απολαύσει την ευεργεσία αυτή. Και πώς θα γίνει αυτό, το Πνεύμα του Άγιο θα και τα κάνει, όχι από τον εαυτό μας. Δεν γίνεται. Έρχεται το Πνεύμα του Άγιο και τα πραγματώνει όλα και γίνονται. Και τότε είναι αληθινά και νόμιμα και δίκαια. Ευχαριστούμε τον Θεό, όπως είπα, είναι ο πλησιέστερος. Λέει κάτι στο Βόζ εκεί, όταν πήγε η Ρούθ για να την πάρει και η γυναίκα του, είχε χειρέψει και ξέρουμε το ιστορικό, πιστεύω έτσι. Ο πλησιέστερος συγγενής και τα λοιπά και πήγε και του είπε ότι έτσι και έτσι, μέσα λέει, πεθαρά μου, εσύ λέει, ναι, λέει, αλήθεια είναι ότι είμαι, λέω, εγώ πλησιώδη. Έτσι, αλλά υπάρχει άλλος πλησιέστερος. Δεν τον ήξερε κανείς, τον είχε φανερό, δεν ξέρω πώς και έτσι. Αλλά ο άνθρωπος που δεν προτρέχει, δεν ξεπερνάει πράγματα και καταστάσεις, να κάνει αυτό που του αρέσει, έτσι. Κάνει το δίκαιο. Λέει, αν αυτός παραιτηθεί, τότε λέει να είναι ο επόμενος. Και έτσι και έγινε, του έγινε η πρόταση, τέλος πάντων, τα λέω με συντομία, παρατήθηκε και έτσι γίναν όλα νόμιμα, αδερφοί, κατά τον νόμο. Και ο νομοθέτης είναι ο Θεός, ένα, δεν υπάρχει άλλος έτσι. Έρχεται άλλοι σχολιάζουν και λένε ανοησίες και διεφθαρμένοι άνθρωποι έτσι. Στο μυαλό, στην καρδιά, όλο έτσι. Διεφθαρμένοι. Και μιλάνε διεφθαρμένους λόγους. Ευχαριστούμε τον Κύριο γιατί δεν είναι ο λόγος σας τέτοιος διεφθαρμένος, δεν είναι ο λόγος ανθρώπινος, αλλά είναι λόγος Θεού όπως το δεχτήκατε. Έτσι, όπως είναι. Μεγάλο πράγμα. Να πούμε λόγο Θεού. Μέγιστο. Αδερφοί. Δώρο Θεού και αυτό. Θεού το δώρο. Και όλα τα δώρα, όπως έχω πει κι άλλες φορές, είναι θεϊκά. Είναι πατρικά. Δώρα αγάπης, αδερφοί. Τι να πούμε. Τι δεν είναι δώρο Θεού. Τι έχεις το οποίο δεν έλαβες. Και από πού το έλαβες. Από το Θεό. Ο Θεός είναι ο δοτήρας και ο άνθρωπος είναι ο δέκτης, ο αποδέκτης. Και μακάρι ο άνθρωπος που δέχεται το λόγο του όπως είναι. Αδερφοί. Και δεν αλλάζει τίποτα. Δεν στρελώνει τίποτα. Αδερφοί. Το φυλάει πως είναι. Ευχαριστούμε τον Θεό και απολαμβάνετε την ευλογία, αδερφοί, του Θεού. Ευλογία του Λόγου. Μακάρι είμαστε που ακούμε τέτοιο λόγο. Μας μακαρίζει ο Κύριος
Λέει, μακάρι αυτοί που ακούν αυτά και βλέπουν. Πολλοί θέλουν να δουν, να κάνουν με τον τρόπο τους, δεν ακούσαν έτσι. Αυτός που ήθελε να ακούσει και θέλει να ακούσει, ακούει αυτά, είναι το πρόβα του Θεού έτσι. Ακούει το λόγο και λέει, τι λόγος, τα πρόβατα δικά μου ακούν τη φωνή μου και με ακολουθούν. Διακρίνουν τη φωνή του ποιμένα, διακρίνουν τη φωνή του Θεού, αδερφοί, έτσι. Φωνή Θεού και όχι ανθρώπου. Έτσι. Όχι αυτό που λέγανε για την Ηρώδη, δημιγόρη, έλεγε εκεί στολισμένα με τη στολή τη βασιλική, λόγια και από κάτω οι κόλλακες εκεί, εξαρτώμενοι από αυτό, φωνή Θεού και όχι ανθρώπου. Τον πάταξε ο Θεός και έγινε σχολικό, δεν έδωσε δόξα στο Θεό. Ναι, αδερφέ. Δοξάζουμε τον Κύριο για όλα αυτά, είναι θαυμάσια, είναι δώρα του Θεού. Δεν έχουμε να πούμε τι να καυχηθούμε, σε τι να καυχηθούμε. Ο Θεός αφαιρεί την καύχηση τον άνθρωπο. Τον αδειάζει. Είναι ανάγκη μας να αδειάσουμε, να κενώσουμε τον εαυτό μας. Γι' αυτό λέει, όποιος θέλει να έρθει πίσω μου, ας απαρνηθεί τον εαυτό του και ας με ακολουθεί. Δύσκολο πράγμα. Εγώ θεωρούνται στις αλλήλους υπερέχοντας σε αυτούς. Ο Λάκης λέει, τον Αγίο λέει Παύλος. Οι άνθρωποι των υψών. Μπορεί και μέσα γι' αυτό του δώσει κόλλο παλίδα με ραπεί να μην υπεραίρομαι. Υπάρχει ο κίνδυνος αυτός, ναι. Η σάρκα αυτά έτσι. Και άμα τα δέχεται ο άνθρωπος και δεν δοξάζει τον Θεό, είναι δύσκολα τα πράγματα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και τι λέει, ο ελάχιστος πάντων των Αγίων. Ο μεγαλύτερος των αμαρτωλών. Σε τι να καυχηθώ τώρα. Πού να καυχηθώ, σε τι. Είχε να καυχηθεί, αν και μπορούσε, λέει, που ήταν γεννημένος Εβραίος και όλα αυτά και όλα από τη θελητάδε, πετμημένος και όλα αυτά λέτε εδώ σκύβαλα έτσι. Και από τότε τα θεωρούσε κάτι έτσι, πάω. Και αξίες και ποιος είμαι και τι, τώρα τι έγινε. Σκύβαλα. Μπροστά στο έξωπο της γνώσεως του Χριστού έτσι. Μια θαυμαστή γνώση, αυτή την οποία να ακούμε. Και υπάρχει και χάρισμα του Λόγου, χάρισμα του Πνεύματος του Αγίου, χάρισμα γνώσεως, λόγω σοφίας, και έτσι μπερδεύουμε. Άλλη γνώση, άλλη σοφία, άλλο το ένα, το άλλο, τόσο κοντά. Ναι. Ευχαριστούμε τα δυνάμενα, να λέει, η Ιερά Γράμματα να σε σοφεί σώση. Τα διαβάζουμε, τα ξέρουμε, αλλά έχουν τη δύναμη να σε σοφήσουν έτσι. Να σοφό τον άνθρωπο και να φυλάξουμε τη σοφία που είναι δώρο Θεού και αυτή. Είναι η άνωθεν σοφία, δεν είναι ανθρώπινη σοφία. Διαφέρει. Ναι. Ο Θεός λέει, θέτησε τη σοφία αυτή του κόσμου, όλα αυτά τα πίξω. Και ευδόκησε ο Θεός με αυτή τη χάρη, έτσι, την απλότητα του Ευαγγελίου, τη μορία να σώσει πιστεύω. Αυτή είναι η σοφία Θεού. Απλή. Μυστηριώδη, λέει, αποκεκριμένη από τον τρόπο, το οποίο λέει, προώρισε ο Θεός, εις δόξα ημών, σε αυτούς που αγαπάνε τον Θεό. Άμα δοξάζεις τον Θεό και απολαμβάνεις όλα αυτά και είσαι σωστά τοποθετημένος, τι είναι αυτά. Μα εσύ. Ο Κύριος, κανένας, τίποτα άλλο. Καμία κάποιοι σε τίποτα, αδελφοί. Αυτό είναι εμπόδιο στο να μας ευλογήσει ο Θεός, να απολαύσουμε τη χάρη του Θεού. Στους ταπεινούς δεν είναι χάρη. Όχι αυτούς που υποκρίνουν το ταπείνωση, έτσι, που αφόνται στην ταπείνωση και υπερηφάνεια. Πώς λέει, καφιέμαι εν τη ταπεινώση, έτσι, περηφανεύουμε εν ταπεινώση, πόσο ταπεινώση είναι. Ευχαριστούμε τον Κύριο, το υπόδειγμα πάλι μας είναι ο Κύριος. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που τους εργάστηκε ο Θεός και τους έκανε ταπεινούς, έτσι, με τον τρόπο του. Ευχαριστούμε τον Κύριο για τα θαυμαστά για να απολαύσουμε τη χάρη αυτή και αυτό το οποίο απολαμβάνουμε χάρη Θεού είναι αυτό το οποίο ακούμε, αδελφοί. Μεγάλα πράγματα. Πολύ μεγάλα, μέγιστα, αδελφοί. Ο Κύριος μας βοηθήσει να εκτιμήσουμε και να ευχαριστήσουμε, γιατί βαριέται αυτή. Ο άνθρωπος είναι η σάρκα, τα ίδια λόγος. Μας φαίνεται λίγο ο λόγος. Λίγο, πάλι το λόγο.
Λοιπόν, 966 σελίδα. 966 σελίδα. Έχουμε να κάνουμε με τον Θεό, αδερφοί, και όχι με άνθρωπο. Το ζήτα κεφάλαιο διαβάζω, πιστεύω ότι εκεί κάπου είμαστε. Είπε δε ο αρχιερεύς, το όντι ούτως έχουσι ταύτα. Ο δε είπε, άνδες αδερφοί και πατέρες ακούσατε, ο Θεός της δόξης εφάνισε στους πατέρες, στον πατέρα μόνο Αβραάμ, ότε ήταν τη Μεσοποταμία πριν κατοικήσει εν χαρά. Και είπε προς αυτόν, έξελθε εκ της γης σου και εκ της συγγενείας και ελθέ εις την γη την οποία θέλω σου δείξει. Τότε εξελθώ εκ της γης των Χαλδαίων, κατόκισε εν χαρά και εκείθεν μετά το θάνατο του πατρός αυτού, μετόκισεν αυτόν εις την γη την ταύτη, την οποία εσείς κατοικείτε τώρα. Και δεν έδωκε εις αυτόν κληρονομίαν εν αυτή ουδέ βήμα ποδός. Υπεσχέθη δε ότι θέλει δώσει αυτήν κτήμα εις αυτόν. Και στο σπέρμα αυτού μετά αυτόν, ενώ δεν είχε τέκνα. Ελάλησε δε προς αυτόν ο Θεός ούτως, ότι το σπέρμα αυτού θέλει είστε πάρικον εν γη ξένη και θέλει δουλώσει αυτό και καταθλίψει 400 έτη και το έθνος στο οποίο θέλω συντολωθεί, εγώ θέλω κρίνει, είπε ο Θεός. Και μετά τα αυτά θέλω εξέλθει και θέλω με λατρέψει εν το τόπο τούτο και έδωκε εις αυτόν διαθήκη περιτομής. Και ούτως γέννησε τον Ισαάκ και περιέτει με αυτόν τη 8η ημέρα. Και ο Ισαάκ γέννησε τον Ιακώβ και ο Ιακώβ τους 12 πατριάρχας. Και οι πατριάρχοι αυτονίσαντες τον Ιωσήφ επόλυσαν στην Αίγυπτο και ο Θεός όμως είδε μετά αυτού και ελευθέρωσε αυτόν εκ πασών των θλίψεων αυτού και έδωκε εις αυτόν χάρη και σοφία ενώπιον Φαρώ του βασιλείου της Αιγύπτου, ως κατέστησε αυτόν κυβερνήτη επί της Αιγύπτου και όλου του οίκου αυτού. Μέχρι εδώ, με τη χάρη του Θεού. Ευχαριστούμε τον Θεό για τις πληροφορίες. Είναι πληροφορίες από το Θεό όλα αυτά. Τα ξέρουμε έτσι από την αρχή της ιστορίας της γενέσεως και αυτά. Δεν υπήρχε κανεί να διηγηθεί όλα αυτά τα οποία γίνανε. Πώς έγινε γη, ουρανός, θάλασσα, όλα αυτά τα τσόκια. Τη διήγηση την έχει συντάξει ο Θεός, την έχει παραδώσει ο Θεός στον άνθρωπο. Έτσι. Είναι φανέρωση του Θεού. Έτσι. Είναι λόγος Θεού. Αλλιώς κανένα δεν θα ήξερε πως ο άνθρωπος αγνοεί αυτά τα οποία τον πληροφορεί ο Θεός και ψάχνει μόνο στα σκοτάδια μάλλον. Τυφλός, στα σκοτάδια, δεν έχει βρει τίποτε. Έτσι. Η απόγνωση είναι μεγάλη, δεν θέλει να το ομολογήσει ο άνθρωπος. Η αγνωσία του, η άγνοιά του, χαμένος. Αν δεν χτίσει την πληροφορία που δίνει ο Θεός, όλα τα άλλα είναι ένας χαμένος κόσμος ολόκληρος. Μπορεί να είναι πολύ και τα λοιπά. Το πολύ δεν έχει καμία σημασία έτσι, για το Θεό. Και τον καιρό του Νόε λέει ότι πληθύνονται οι άνθρωποι και τα λοιπά, αλλά η κακία και όλα αυτά. Και το ίδιο συμβαίνει και τώρα, όπως είπε ο κύριος. Σαν τις ημέρες του Νόε και σαν τις ημέρες του Σοδόμου και Γομόρρα. Είναι πολλοί άνθρωποι. Τι είναι, πολλοί, αλλά τυφλοί. Πολλοί, αλλά νεκροί. Ένας κόσμος νεκρών. Μέσα στον κόσμο των νεκρών αυτή υπάρχει ο λαός του Θεού που είναι ζωντανή. Τα ονόματά λένε γραμμένα στο βιβλίο της ζωής. Έτσι. Το οποίο δεν το γράφει άνθρωπος. Το γράφει ο Θεός, αδελφοί. Όλα αυτά τα γράφει ο Θεός. Υπάρχει βιβλίο ζωής. Ευχαριστούμε ότι μας πληροφορεί για όλα αυτά. Η αλήθεια είναι έκανα αυτό στα ληξιαργία των ανθρώπων, έτσι. Γέννηση, θάνατος, έτσι. Γέννηση, θάνατος, θάνατος, θάνατος. Αγνωσία. Δεν ξέρω ότι υπάρχει βιβλίο ζωής. Πάει το ληξιαργείο του Θεού, δηλαδή, το οποίο τα γράφει όλα αυτά. Μέσα στον κόσμο αυτό των νεκρών, έτσι, υπάρχει ένας λαός ζωντανός, ο οποίος εξαγγέλει τις σαραντές του Κύριου. Σαραντές του Θεού. Φοβερά. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και βέβαια εδώ, έτσι αναφέρεται και ο αρχιερεύς, σε αυτά τα οποία τον κατηγορούσαν, ψεύτικα, μιλούσαμε με τόση παρησία, έτσι, αποδεδειγμένα πράγματα. Παρησία Θεού, αδερφοί, ο άνθρωπος. Ο Στέφανος δεν είναι μια ανθρώπινη σοφία, μια παρησία που έχει. Δεν μπορεί να μιλήσει με τέτοια παρησία, αν ο Θεός δεν του δώσει, δεν είναι μαζί του, ο Θεός θα μιλάει
λόγους ενός ηγένος, λέει, λόγος Θεού. Και δεν μπορούσαν να αντισταθούν, λέει. Μα οι σοφοί και αυτοί και οι άνθρωποι προβάλλουν, ξέρω, τους δυνατότερους εκεί, σε λόγο μετά και ηγέτρα τον Αποστομώσατε, πόσες φορές πηγαίνουν τον Κύριο, στέλνα να τον παγιδεύσουν. Τι να παγιδεύσουν τον Κύριο. Κατασκηνόταν όλοι. Γι' αυτό μπορούν να κάνουν τίποτα άλλο, πάντα καταφύγαν όπως έχουμε έξι γνωστή μέθοδο, ψευδομάρτυρες, 2-3, αν το βρούμε, εντάξει όλα. Φοβερός έτσι. Και κανένα αυτό που θέλουν, γιατί ο Θεός το επέτρεψε. Αν ο Θεός δεν το επέτρεψε, δεν θα γινόταν τίποτα. Ψέματα λέγανε, το ακούσαμε, λέει, να λέει λόγια βλάσιμα. Ποιος ήταν? Ο Άγιος άλλο να βλασιμάει. Να λέει βλάσιμα λόγια κατά του Μωυσέως του. Μην γίνει το αδελφοί του. Και τους ρωτά μάλιστα έτσι. Διάφορα. Αφού ήδη τους βάλουν. Και μάλιστα ο αρχιερέας εδώ έτσι έχουν τα πράγματα. Λες και δεν ήξερε πώς έχουν τα πράγματα. Έτσι αυτά γίνανε. Τέτοια λέτε και ξέρω εγώ. Ναι. Και με τη χάρη αυτό που το διακρίνει τον αδελφό, Στέφανο, αρχίζει η διήγηση. Αυτοί που λέει πολύ περισσότερο, αρχίζει να συντάξουν διήγηση για όλα αυτά. Και πώς επιχειρήσανε και επιχειρούν. Ας πω εγώ τι να πω για ανοησίες. Τη διήγηση την κάνει ο άνθρωπος του Θεού, με το πνεύμα του Θεού την κάνει ο ίδιος ο Θεός δια του ανθρώπου. Έτσι. Έρχεται η ορθοτόμηση, η σειρά των πραγμάτων, τι ωραία αδερφοί, τι θα μας τα πράγματα. Έτσι είναι τα πράγματα, τέτοια πράγματα λέτε, για να έχουν να κατηγορούν και αρχίζει η ωραία διήγηση ο Θεός και εδώ είπε, αν δες αδερφοί και πατέρες ακούσατε, με σεβασμό, δεν τις προσβάλλει, αδερφοί και πατέρες, δεν ασεβείς άνθρωπος του Θεού έτσι. Τιμάει τους ανθρώπους, οι πατέρες, αδερφοί και όλα αυτά έτσι. Ευχαριστούμε το οποίο τα γνωρίζω από το λόγο του. Ο Θεός της δόξης εφάνει στον πατέρα ημών Αβραάμ ότι είδε προς το τομή πριν κατοικήσει εν Χαράν. Εφάνει ο Θεός. Τώρα τι λέει ακόμα, ποιος Θεός και τι που τον είδες είναι. Ορίστε. Περιγραφές αμέτρητες έτσι. Πώς φάνηκε ο Θεός. Και μας λέει μάλιστα στην Καινή Διαθήκη, λέει, το μυστήριο της ευσεβίας είναι μέγα έτσι. Μυστήρια έτσι. Τα οποία ο άνθρωπος δεν μπορεί να γνωρίσει αυτό. Της ευσεβίας το μυστήριο είναι μέγα. Ο Θεός φανερώθηκε εις αρκή έτσι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μα φανερώνεται ο Θεός, λέει, ναι. Και η ζωή εφανερώθη, λέει, έτσι λέει στο Ιωάννη. Και χειρισμόν ψηλάφισαν επί του λόγου της ζωής και η ζωή εφανερώθηκε, είδαμε και μαρτυρούμε και επαγγέλουμε, ψάξει τη ζωή την αιώνια, της είδε παρά το πατήρ και εφανερώθηκε εις ημάς, φοβερά πράγματα. Φανερώθηκε η ζωή, αυτό που ο άνθρωπος δεν ξέρει τι είναι ζωή και ανοησίες και έτσι. Η ζωή είναι ο Χριστός. Η ζωή αιώνιος μάλιστα, ευχαριστούμε τον Θεό και ψηλαφίσαμε, λέει, τον είδαμε, θεωρήσαμε, ψηλαφίσαμε, ναι. Ψηλαφείται η ζωή. Ψηλαφείται ο Θεός. Έτσι μας λέει και σε άλλο σημείο ο Παύλος, ο ίδιος λόγος, το ίδιο πνεύμα, η ίδια αλήθεια. Και λέει, μπορούμε να τον ψηλαφίσουμε. Δεν είναι μακριά από τον καθένα. Από τον καθένα. Ναι, αδελφοί. Αν θέλει ο άνθρωπος. Αν δεν θέλει, κλείνει τα μάτια, την καρδιά του, γυρίζει πλάτη και τι είναι ζωή και τι είναι τούτα. Να είναι μπροστά στη ζωή, να είναι μπροστά στο λόγο του Θεού, αδελφοί. Και να μην θέλει να το δεχτεί έτσι. Να λέει άλλα πράγματα, αλλά ο λόγος του επιμένει, αδελφοί. Από αγάπη επιμένει. Υπομένει, επιμένει, από αγάπη. Δεν θέλει να απολυθούν οι άνθρωποι. Θέλει να σωθούν, μπορεί να σωθούν. Και δεν υπάρχει άλλος λόγος, άλλος τρόπος, το Ευαγγέλιο, το οποίο είναι εντολή, να κερδίσει όλα τα έθνη. Έτσι, και τότε θα έρθει το τέλος. Και αυτό γίνεται με τη χάρη του και κανείς δεν μπορεί να το εμποδίσει. Ο Θεός εφάνει στον πατέρα ημών Αβραάμ, να μέσω του μέλλον. Λέει ο
ο ψαλμοδός ο Δαβίδ. Κύριε, λέει, όταν θεωρώ τους ουρανούς, λέει, θεωρώ τον χειρό σου, όλα αυτά τα μεγάλα. Τι είναι ο άνθρωπος, λέει. Και επισκέπτεσαι αυτό και βάλεις τον νου σου, λέει, τον ιόν του ανθρώπου, το επισκέπτει τον άνθρωπο. Έτσι ζωντανά, με όλους τους τρόπους. Λέει, ο Θεός επισκέπτει τον άνθρωπο, σε νύπνια αυτά, του δείχνει, σε οράσει αυτά. Θες επισκέπτει τον Αβραάμ. Και του μιλάει ο Θεός. Πού να το χωρέσει η καρδιά του ανθρώπου. Ο αντιρρησίας, εχθρικός προς το Θεό. Θέλει μακριά κάπου να είναι ένας Θεός κακός και ρωτά και τιμωρός και έτσι. Ό,τι κατεβάσει στο μυαλό του έτσι. Και του λέω, ο Θεός δεν είναι όμοιος, λέει, με αυτά τα πράγματα έτσι. Ούτε με τις τέχνες του ανθρώπου, ούτε το μυαλό ότι κατεβάζει. Ο Θεός είναι αυτός όπως περιγράφεται στο Λόγο του Θεού. Και ακούμε τόσα. Παλιά ο Θεός ήταν αλλιώς και τώρα είναι αλλιώς. Ποιος τα λέει αυτά. Είναι ο αυτός, λέει, χθες σήμερα στους αιώνες. Δεν άλλαξε αυτός. Ο άνθρωπος ο ξεπεσμένος τα λέει αυτά τα πράγματα. Δημιουργεί εικόνες και καταστάσεις, οι οποίες δεν είναι αληθινές. Ο λόγος είναι αλήθεια. Ευχαριστούμε. Φάνηκε στον Αβραάμ. Από τον Αβραάμ, και έχω ακούσει τόσα. Ξέρει και τον Αβραάμ και του. Και το λέω, αν είναι έτσι πως τα λέει τόσο χάλια άνθρωπος, η δόξα είναι μεγαλύτερη στο Θεό, γιατί κατάφερα τέτοιον άνθρωπο, όπως τον λες, να τον πάρει και να τον κάνει άγιος. Και να το μεταχειριστεί, να έρθουν επαγγελίες όλες έτσι. Όλες αυτές με το σπέρμα που θα του χάριζε ο Θεός, γιατί δεν είχε σπέρμα, λέει, και θα του μιλήσει για το σπέρμα. Είναι έναν άνθρωπο αυτόν. Γιατί έδειξε υπακοία. Ονομάστηκε φίλος του Θεού, πατέρας της πίστης, το λέμε έτσι. Πατέρας της πίστης είναι ο Θεός βέβαια, αλλά δίνει στον άνθρωπο και τον καθιστά και αυτόν πατέρα της πίστης, καθιστά πιστό και τελειώθηκε, λέει, εκ των έργων, απεδείχθηκε πραγματικά πιστός έτσι. Όταν του είπε να πάει να θυσιάσει το γιο του, εκεί φάνηκε ότι είχε παραδοθεί τελείως στο Θεό έτσι. Αυτά που του έδωσε ο Θεός, ή το προσφέρει, στα μάτια του λέει. Δοκιμασία, αδερφοί, έτσι. Και είναι ωραία πράγματα να ομολογούμε και να αναγνωρίζουμε ότι ο Θεός μας έδωσε τα πάντα. Φυλάμε για τον εαυτό μας, έτσι, το ένα, το άλλο, το παιδάκι μου, και έλεγα προχθές, θυμάμαι μια ιστορία εδώ στους αδερφούς, όταν είχα πρωτοπιστέψει σε μια εκκλησία επιμέρους στην Αθήνα και είχε έρθει ένα αξιωματικός αεροπορίας, καλός άνθρωπος, εντάξει, ήρθε, λογίστηκε, έκανε πνεύμα, με την γυναίκα, παιδάκι δεν είχαμε παιδάκι, καημός. Εκεί, ένα παιδάκι, τους έδωσε το παιδάκι. Το παιδάκι όμως αυτό έγινε αντικείμενο λατρείας. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Το παιδάκι μας, σιγά σιγά πήραν το παιδάκι και φύγαν, τους χάσαν έτσι. Στο τέλος δεν ξέρω τι είναι, δεν κρίνω, απλά λέω το δικό μου και αυτά και στον Θεό. Είπε η Άννα του Ελκανά κάτι, ότι αν μου δώσει, λέει, τέκνο ασονικό ο Θεός, θα το χαρίσω, λέει, να υπηρετήσει όλες τις μέρες του, της ζωής του εκεί, θα το δώσει στο Θεό. Και έτσι έκανε, κράτησε το λόγο του, επιμελήθηκε το πράγμα, τα ρουχαλάκια, το επισκεπτόταν, όλα αυτά. Τι ωραία, αδερφέ. Και της χάρισε άλλα 5 παιδιά, πόσα δεν θυμάμαι τώρα, έτσι, κι άλλα. Το κάνει αυτό στο Θεό. Χαρίστε το να. Πώς θα τα μεταχειριστούμε, θα τα διαχειριστούμε, αδερφοί, έτσι. Ευχαριστούμε τον Κύριο να ευαρεστηθεί ο Θεός και να δοξαστεί το όνομά του και να απολαύσουμε κι εμείς ακόμη περισσότερη ευλογία. Να σου πούμε και άλλες ψυχούλες σας. Γιατί τους ανθρώπους αυτούς οδήκανε ψυχές, έτσι. Φοβερό. Ο Θεός σώζει, αλλά μεταχειρίστηκε, δηλαδή, πραγματικά, να υπηρετήσουν αυτή τη Βουλή του Θεού, που είναι η σωτηρία του ανθρώπου, όλα αυτά τα θαυμαστά. Ο Θεός δόξης της δόξης, έτσι φάνη στον πατέρα μου Αβραάμ, το Μεσοδομία, πριν κατοικήσει εν Χάρα. Εκεί στη Μεσοποταμία. Εκεί ήταν δολολάτρες και τούτο και αυτά. Παντού έχει ο Θεός ανθρώπους. Δεν ξέρει ποιος τι. Λέει κάτι όταν ο Αβραάμ είπε ψέματα για την αδερφή τη Σάρα, εκεί, τον βασιλιά εκείνον, πώς τον λέγανε, θυμάμαι τώρα.
Και μετά από, πώς τον Αβιμέλεχ, του λέει, τι βρήκες, λέει, και είπες ψέματα ότι είναι αδερφής, λέει, τι, να, λέει, είπα εγώ ότι εκεί οι άνθρωποι δεν έχουν φόβο Θεού και αυτά και σκάρωσε το ψέμα, το έτσι και βρέθηκε μπερδεμένος, ο Θεός τον ελευθέρωσε πάλι. Και όμως ο άνθρωπος φάνηκε ότι ήταν δίκαιος, έτσι. Και του μιλάει και ο Θεός, έτσι. Του λέει, δώστε γυναίκα ελευθερία πίσω στον άνθρωπο, την είναι προφήτησες και τα λοιπά, αλλιώς λέει, πεθαίνεις έτσι. Δεν ήξερα, η ευθύνη της καρδιάς δεν το έκανε. Θα φωνεύσει έθνος, λέει, και έθνος δίκαιο. Λέει, το ήξερα, λέει, το ξέρω ότι από άγνοια το έκανε, είναι ευθύνη της καρδιάς. Γι' αυτό δεν σε φωνεύσε. Αλλά τώρα αν δεν τη δώσεις, θα πεθάνεις εσύ. Και την έδωσε και ήρθε ευλογία μετά, έτσι αποκαταστάθηκε. Ευχαριστούμε τον Θεό και δοξάζει τον Θεό. Ο Θεός ελευθερώνει τον άνθρωπο. Εμείς παγιδευόμαστε με όλα αυτά. Οι σκέψεις μας, ο τρόπος μας και αυτά, παγιδευόμαστε και τούτο πώς θα κάνουμε, μπερδευόμαστε. Έρχεται ο Κύριος και λέει να ελευθερωμένος από τη μάστιγά σου, ταλαιπωρίες. Είναι ο ελευθερωτής αυτός, σε αυτό αρέσκεται. Αυτό θέλει να δώσει ελευθερία στους δεσμίους. Δεσμά αμέτρητα. Δεσμά κακίας, δεσμά τούτο, δεσμά πονηρίας. Και δέσμοι της φυλακής και δέσμοι εσωάμου. Του θανάτου. Και το Θεός το ελευθερώνει. Γι' αυτό έτσι εδώ. Να ελευθερώσει τον άνθρωπο. Θα γνωρίζετε την αλήθεια και η αλήθεια θέλει να σας ελευθερώσει. Θα μας δώσει ο Κύριος. Η αλήθεια. Δεν υπάρχει ελευθερωτής άλλος να ελευθερώνει έτσι με τέτοιο τρόπο. Βλέπουμε τους αποστόλους, τους κλείναν φυλακή και αυτά. Πήγαινε ο Κύριος, τους ελευθερώνει. Έτσι τον άγγελό του. Ανθρωπίνος, αδύνατο. Γι' αυτό και αν μου τα ακούει, δεν γίνεται, αυτά είναι παραμύθια. Εσύ τα λες παραμύθια. Η Γραφή λέει την αλήθεια. Και ρώτα αυτούς που τα ζήσανε, εδώ και αυτοί που τα ζήσανε, ώστε να συνειδητοποιήσουν ότι ήταν αλήθεια που λέει και ο Πέτρος, νόμιζω ότι βλέπει όνειρο. Έτσι, νομίζω, δεν το χωράει το μυαλό του ανθρώπου. Δεν το χωράει όλα αυτά που λέει όλο. Δεν τα χωράει, δεν είναι ανθρώπινα αυτή. Είναι θεϊκές ενέργειες του Θεού, ενέργειες αυτή, πραγματικά. Και εκεί στη Μεσοποταμία, λέει, έτσι, μα μέσα στους απίστους, μέσα στο τούτο, γιατί πού ήταν πιστοί άνθρωποι έτσι. Να είναι τόσο πιστοί που να τους βοηθήσει ο Θεός. Δεν ήταν κανένας άνθρωπος τόσο πιστός όσο χρειάζεται για να ευλογηθεί, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Να σωθεί. Ναι, ευχαριστούμε τον Θεό. Σε αυτή τη Μεσοποταμία, την κατάσταση, τον επισκέφθηκε ο Θεός. Εκεί, στον τόπο του, ναι, εκεί. Στον τόπο μας, στο σπίτι μας, παντού, Τι να λέμε, θα μας τα πράγματα που πηρείς εδώ. Μα εδώ μπορεί τώρα ο Θεός να... Ναι, εδώ. Ναι. Σήμερα μπορεί να μας επισκεφτεί ο Θεός. Μπορεί. Εδώ είναι, γιατί το μεταθέτουμε. Ο Θεός είναι αυτό χθες, σήμερα, το σήμερα, το τώρα. Τώρα. Αυτή τη στιγμή, το δευτερόλεπτο γίνεται αυτό η δουλειά, έτσι. Θα ακούμε το λόγο, το συλλαμβάνει η καρδιά μας, η σύλληψη του σπέρματος αδιόρατο, το δέχεται και αρχίζει να φαίνεται ο Θεός. Και ξαφνιαζόμαστε. Γιατί κάποια στιγμή είπαν ναι. Ένα ναι με ειλικρίνεια, έτσι. Με απλότητα. Καταλάβα ότι αυτό είναι λόγος Θεού, δεν είναι ένα λόγο που το ακούμε έτσι και άντε τελειώσαμε. Είναι λόγος Θεού. Είναι ο Κύριος ο θεραπεύος έτσι. Και το λέω, δεν υπάρχει άλλος θεραπεύος. Τα άλλα παραμύθια, γιατροί τούτο και αυτά, έτσι, άνθρωποι οι οποίοι έχουν μια ικανότητα να βοηθήσουν κάπου, αλλά γιατρός αυτός καθ' αυτός είναι ο Θεός. Αυτός είναι ο θεραπεύος. Δεν υπάρχει άλλος, ούτε όνομα άλλο, ούτε κανένας τίποτα. Αυτός είναι ο γιατρός μας. Το πώς θα κάνει, τι θα κάνει, αν μεταχειριστεί ανθρώπους, είναι όλο θέμα. Τώρα, αν καυχηθεί ο άνθρωπος που θα μεταχειριστεί και εγώ, ας είμαι καλά, εγώ και αν ήταν αυτός, λάθος κάνουμε κι εμείς έτσι. Και αν δεν ήταν ο γιατρός αυτός, εγώ τώρα. Αν δεν ήταν ο Θεός, δεν ήταν κανένας. Ναι, ο Θεός είναι τα πάντα. Αυτός δίνει ζωή, πνοή και τα πάντα. Τα πάντα, να το σημειώσουμε μέσα μας. Ζωή, πνοή
και τα πάντα. Τα πάντα, τα πάντα. Γι' αυτό και ο έμπειρος άνθρωπος ευχαριστεί τον Θεό για όλα του. Για την πνοή του, για το νεράκι του, το ένα, το άλλο. Ευχαριστώ Κύριε έτσι. Αυτό που έλεγε ο Παύλος και οι αδελφοί. Ευχαριστώ τον Θεό και δοξάζω. Ευχαριστώ τον Θεό για αυτό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Σε ποιον ανήκει η ευχαριστία? Στον Κύριο. Ούτε εμείς είμαστε, ότι οι άλλοι είναι. Ο Θεός είναι στα πάντα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και είπε παραδείγμα, έξελε της γης και της συγγενείας σου και ήρθε η στιγμή την οποία θέλω να σου δείξει. Η συγγένεια, η γη και το άνθρωπος εκεί γεννηθεί, αυτό το περιβάλλον του. Είπα και άλλες φορές ότι το που θα γεννηθούμε δεν μας ανήκει. Έτσι. Ο Θεός ξέρει. Ούτε είναι επιλογή μας. Ποιος θα μας γεννούσε, ποιος θα ήταν ο πατέρας μας, η μάνα μας, το περιβάλλον, η συγγένειά μας, ο τόπος. Γεννηθήκαμε εκεί. Από εκεί πέρα ξεκινάει η πορεία της ζωής και έχουμε επιλογές να κάνουμε. Μικρές ή μεγάλες έτσι. Και λέγουμε. Και αναφέρω πολλές φορές τη Μαρία που λέει εξέλεξε την αγαθή μερίδα. Έτσι. Άλλος για λέει άλλα πράγματα. Επιλογή του, ευθύνη του. Έρχεται εδώ και βοηθά τον άλλο να καταλάβει έτσι, ότι έχει δικαίωμα επιλογής στη ζωή. Δεν είναι η δρόμη, λέει. Αν είναι ο δρόμος του θανάτου, ο δρόμος της ζωής. Λέει ο Θεός, εγώ τα έβαλα μπροστά σου. Διάλεξε. Αυτή η οδός τελειώνει στην απώλεια και αυτός ο δρόμος οδηγεί στη ζωή. Συναντάς σε μένα το τέλος. Η τελείωσε. Δηλαδή στον εαυτό σου λέει, καθώς είμαι εγώ, έτσι λέει. Κατ' εικόνα και ομοίωση του έτσι είπε. Δεν το λέμε εμείς. Τι καθαρός λόγος, έτσι. Μάλιστα λέει, η πρωτοπή, εισέλθετε για αυτή τη οδό, έτσι. Περπατάτε, θα βρείτε ανάπαυση, θα βρείτε τα πάντα, θα βρείτε όπως ακριβώς τα λέω. Όπως ακριβώς είναι. Η ζωή, η κατάρτιση, η τελειοποίηση, τον αλλάζει ο άνθρωπος. Ποιος τον αλλάζει? Ο Θεός, αδελφοί. Κάνει τις ωραίες αλλαγές. Συμμορφώνει τον άνθρωπο, κάνει της ίδιας μορφής με εκείνον, αδελφοί. Τι φοβερό, αδελφοί. Τι μεγάλα πράγματα. Δεν είναι μεγαλοστομία που λέει. Μεγαλοριμοσύνη του. Είναι λόγος Θεού απλώς. Μεγάλα πράγματα, μεγάλος σταματώ, αν είναι λόγος Θεού, είναι αλήθεια. Αν είναι λόγος ανθρώπινος και λέει τέτοια πράγματα, τότε δεν είναι τίποτα. Λένε λόγος Θεού, γι' αυτό λέει ο λαλών ας λαλεί λόγια Θεού. Λόγους αληθείας και εννοώ συγγένοντος. Έκρηξη έγινε εκεί στο Φίστο. Μένε σε Παύλο, τα πολλά γράμματα δεν μανία. Δεν με κρατήσει. Τι ωραία. Ανατρέχει και διηγείται τη ζωή του, πορεία του, πώς ήταν και τι. Τρελός είσαι. Αν είναι άνθρωπος τα λεπτά όντως, αλλά δεν είναι ο Θεός. Λόγους ελπίας και ενός συγγένου. Ξέρει ο Παλατιάς, ήταν και μπροστά και αυτό μαρτυρεί. Τη χάρη που έκανε ο Θεός. Ευχαριστούμε τον Θεό και έτσι, η επιλογή, η κύρια και μεγάλη και βασική, έτσι, η ουσιώδης, είναι το ότι διαλέγει ο άνθρωπος να κοινωνία με τον Θεό. Από τώρα αρχίζει κοινωνία με τον Θεό. Δεν είναι κάποτε θα δούμε και από τώρα. Κάνει επιλογή του έτσι. Το λέει και γι' αυτό και στην Εκκλησία που λέει ναι, μεν διδαχή των Αποστόλων, κοινωνία με τα αδέρφια και με τον Θεό έτσι. Το λέει η κοινωνία μόνο είναι με τον Πατρός και με τα Τούι και αυτά στα γράφει σαν για και εσείς κοινωνία μαζί να είναι πλήρης η χαράς. Από τώρα ξεκινάει την κοινωνία αυτή με τους αδερφούς. Το μεγάλο λάθος να εξουθενείς αδερφούς και πράγματα, την Εκκλησία του Θεού και τι είναι αυτός είναι και τι δεν είναι. Μεγάλο λάθος. Είναι παιδιά του Θεού, είναι αδέρφια μου. Και μάλιστα ένα σημείο που το λέω αρκετά φορές, δύσκολο η καρδιά του λέει, να θεωρούμε αλλήλους υπερέχοντας σε αυτό του. Ο άνθρωπος αυτή η σάρκα είναι τον εαυτό του υπέροχο από τους άλλους. Εγώ είμαι κρυφό καμάρι έτσι. Κρυφό καμάρι. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ακόμα στοιχεία τα οποία δεν είναι καλά.
θεωρούνται αλλήλους υπερέχοντες εαυτόν. Καλύτερη αδερφή από μένα. Καλύτερη. Εγώ τι είμαι, ο ελάχιστος, ο τίποτα έτσι. Ναι, αδερφοί. Αυτή είναι η αλήθεια. Και η αλήθεια μας ελευθερώνει. Όχι αυτό που σκεφτόμαστε εμείς, είναι παγίδα, έτσι, και δεν μας ωφελούν, έτσι. Έξερε εκ της γης και της συγγενείας. Να φύγω από τη γη μου, από τη συγγένειά μου και τούτο και να σε τραβάνε πίσω οι συγγενείς. Θυμάμαι όταν είχαν ο καιρός να ανεβώ από την Αθήνα στο χωριό μου και εκεί με εργαζόταν χρόνια. Από την αρχή της πίστης μου δείχνει ότι το ήξερα και ήρθε ο καιρός, ορίμαστε το πράγμα. Μόλις ακούσαν εκεί μου ότι θα ανεβώ στην... Καλά, στην αρχή της πίστης, εντάξει όλα αυτά. Τα περάσαμε, εντάξει. Μετά όταν ακούσαν ότι θα φύγω από την Αθήνα να πάω στο χωριό, με τίποτα, δεν μπορούσαν να το δεχτούν. Εγώ όμως σίγουρος ήμουν, αλλά αυτά μου είχε δείξει αυτό, έτσι, με είχε βοηθήσει πάρα πολύ. Και θυμάμαι και η μάνα μου για αυτά εναντιονόταν και αυτά. Ένα βράδυ ήμασταν στην εκκλησία στην κεντρική, μίλαγε ο αδελφός Νικολακόπουλος και μίλαγε, λες και μίλαγε σε μένα, για το θέμα αυτό. Η μητέρα μου καθόταν λίγο πιο μπροστά, τα άκουγε γιατί καταλάβαινε τι... Και γύρισε και μου λέει, ναι μου λέει, ναι μου λέει. Έτσι, η γιαγιά μου, η μητέρα της μητέρας μου, λέει, παιδάκι μου, τι θα κάνει το χωριό, θα πήγεις από το φως, θα πας στο σκοτάδι. Λέει, σκοτάδι στο χωριό, σκοτάδι μαύρο, λέει. Αυτό είναι ανάγκη, το φως να πάει. Και στο σκοτάδι, έτσι. Το φως να πάει στο σκοτάδι, ο λόγος. Όταν πήγα στο χωριό, με ρωτάγε, καλά, γιατί ήρθες και έτσι. Ήταν πονήρα, είπε, βλέπετε κάτι εδώ. Ήρθε να τον πληρώνει και εγώ του έδωσα ένα σωρό πράγματα, έτσι. Γιατί ήρθες, λέω, για να σου μιλήσω για τον Χριστό. Ξέρω, καταπίνει αυτό, έτσι. Τι περιμένει να ακούσει. Τι μεγαλύτερο, τι καλύτερο. Ακούσει και τον Χριστό. Έτσι λέει ο Κύριος μας, σέθασε φως, λέει σε σχάτου της γης. Τι θα πάνε εσύ εκεί να κάνεις, τι θα κάνεις. Να μίλησω για τον Κύριο. Να φανερώσω τον Κύριο έτσι. Ευχαριστούμε τον Θεό, όπως έλεγε και ο Σαρχός, να ζήσουμε τον Χριστό, φαίνεται η ζωή, ο Χριστός. Και αν χρειαστεί, να μιλήσουμε κιόλα. Αλλά πάνω απ' όλα η ζωή μας μιλάει έτσι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έτσι, από τώρα η επιλογή μας, ελθέ, λέει, έτσι, βγες από την συγγένειά σου, από τη γη σου. Είναι αποδεμένος με όλα αυτά, αδελφοί. Τα υπερασπίζονται και τα πάτρια και τούτο και αυτά, δεμένος. Λέει, θες βγες από εκεί. Ότι αυτά σπουδαία κάποτε, όπως είπα για τον Παύλο. Βεβαίως εξ Εβραίων, κατά νόμο Φαρισαίο, τούτο, όλα τα αυτά έτσι να παρουσιάζει. Τώρα τι γίνεται. Καμία αξία. Σκύβαλα. Τα ακούγαλε φρύτη. Τι λέει τα ιερά μας, τα όσια μας, Παύλε και τούτο, τι είναι αυτά, βλάσουμε. Ναι. Μακάρι εδώ που ακούει τη φωνή του Θεού, έτσι. Και αυτό μου αρέσει βέβαια, το πολύ ωραίο. Και ελθέ, στην την οποία θέλω συνδείξει, σε άλλο σημείο λέει ότι εξήλθε, λέει, μη ξέρω που υπάρχει. Δεν ξέρω που υπάρχει, γιατί εκεί που είναι ο άνθρωπος ξέρει που πηγαίνει. Ο άνθρωπος, οποιοδήποτε στον κόσμο, ξέρει που πηγαίνει. Ποιος είναι, για πού τραβάει, δεν ξέρει. Θα πάω σε αυτό που ξέρει τα πάντα. Αυτός που έκανε τα πάντα. Ξέρει που πηγαίνει, δεν πηγαίνει άσχημα. Επαγγελίες θα είμαστε. Και δεν του είχε πει και ακόμη όλα έτσι, δεν είναι. Όλα αυτά έτσι, τις επαγγελίες, τα γεννήστα, ακόμα στις αρχές έτσι. Ο Θεός μίλησε. Πώς διέκρινε τη φωνή του, ήταν Θεός και τα λοιπά, δεν ξέρω, έτσι, το διέκρινε. Έλεγε κάποιος, κάποια δεν θυμάμαι τώρα, όταν λέει, με επισκέπτηκε ο Κύριος, σε καταστάσεις δύσκολο. Δεν είναι ανάγκη να πάω να ρωτήσω κάποιον για την εμπειρία να μου πει, λέει, αυτή η παρουσία του ήταν, λέει, αυτή που κατέλησε όλα τα αμφιβολίες, πράγματα. Ήξερα, λέει, ότι αυτός είναι ο Χριστός. Δεν ήταν ανάγκη να μου πει κανείς τίποτα, λέει. Έτσι.
Ούτε θρησκείες, ούτε πράγματα. Ο Παύλος λέει, όταν φανερώθηκε σε μένα ο Χριστός, δεν συνεβουλεύθη σάρκα και αίμα έτσι. Δεν πήγα να πω, ξέρετε κύριε αρχιερέα, ήταν αυτό και αυτό. Τι να μου πει. Και όταν λιγότερο ο Παύλος εδώ, περνάει για τρελό και αυτά και σκοτώστε εδώ και τέτοια πράγματα. Δεν έκανε και μέχρι τότε. Θα να εξαφανίσουν αυτούς που προκατήγγειλαν την έλευση του δικαίου. Μιλάει τον Κύριο, του εξαφανίσουν να μην τον τίποτα. Την γραφή, όλα αυτά τη διήγησε να μην υπήρχαν. Έλα μας που υπήρχαν. Και υπάρχουν και μένουν με τον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό και ελθέ να γίνει το οποίο θέλω να σου δείξει. Και ωραία πράγματα. Έτσι λέει στον Ιωάννη, ανάβα εδώ, θα σου δείξει την ύφη του Χριστού και με έδειξε τούτο και με έδειξε τούτο και το άλλο και αυτά. Θα θαυμάσω τον Κύριο. Ο διάβολος τι κάνει. Γιατί τον Κύριο τον ανέβασε στο ανάρρωση. Του έδειξε όλα τα βασίλεια, τη δόξα αυτά. Φθορά. Λέει ο Κύριος, έλα σου δείξω εγώ για που σε έχω προορίσει έτσι. Διάβασε εδώ να δεις. Δες, πληροφορήσου. Μάθε όλα αυτά που πρέπει να ξέρεις τότε. Γι' αυτό και μας τα γράφει, γιατί τα ξέρουμε αδελφοί του. Μα δεν ξέρω, ξέρει ο Θεός που ξέρει τα πάντα, αυτός που έκανε τα πάντα έτσι. Τι ωραία. Λέει ο Αβραάμ κάπου, όταν του είπε ο βασιλιάς του Σοδόμου που το ελευθέρωσε, πάρε ξέρω τι, τα υπάρχοντα αυτά, το άλλο. Λέει όμως σας τον Κύριο, λέει ότι δεν θέλω να λάβω ούτε αποκλωστή ως λωρίου υποδήματος, τίποτα έτσι. Για να μην πεις ότι εγώ εκλούτησα τον Αβραάμ. Σήκωσα λέει το χέρι μου σε αυτό που έκθεσε τον ουρανό, τη γη και τη θάλασσα. Έτσι. Αυτός με κάλεσε. Το οποίο είναι τα πάντα, δια το οποίο γίνανε τα πάντα. Και είναι τα πάντα αυτό. Και σε αυτόν ανήκουμε αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό, δεν είναι τίποτα άλλο. Θαυμάσω, χαίρομαι και όλα αυτά, δηλαδή, Κύριε, τι θαυμάστος λόγος. Λόγος αλήθειας, ελευθερίας, έτσι. Λόγος που ελευθερώνει. Δηλαδή βλέπω τον τρόπο των ανθρώπων, έτσι, όταν σε πλησιάζουν, μιλείς κάτι, κάπου αποβλέπουν, κάπου να σε δεσμεύσουν, κάπου να εξαρτηθείς, κάτι να γίνει, κάτι να παρεδώσει, ο λόγος δεν ελευθερώνει τον άνθρωπο. Αυτά είναι, ελεύθερος. Πού να πάω, Κύριε. Πού να πάω. Σε σένα. Δεν αποβλέπεις κάπου να με δεσμεύεις, να με σκλαβώσεις, να με κάνεις εκεί. Όχι. Με ελευθερώνεις, με πληροφορείς και μου δίνεις την αυτή να διαλέξω. Αυτά είναι το θέμα. Πού να πάω και σε σένα. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Δεν έχω τίποτα άλλο. Λέει ο Δαβίδ, δεν θέλω άλλο κανένα πάνω στην κυρία του ουρανού, πάνω μόνο σένα. Τι άλλο θέλω. Όταν λέει Παύλος ότι μηδέν εγώδες και τα πάντα κατέχοντες. Έτσι. Γιατί έχουμε τον Κύριο. Έχουμε τα πάντα. Μας χάρισε τα πάντα. Και αυτά που μας χάρισε, τα διαχειριζόμαστε έτσι, να πλουτίσουμε κι άλλους. Ως το χείλε πολλούς όμως πλουτίζοντες. Με ένα πλούτο αληθινό, αδερφοί. Όχι πλούτο που παρέρχεται και τον αφήνει ο άνθρωπος και φεύγει. Πλούτο που διαμένει, αδερφοί, αιώνια. Μαζί με εμάς, μαζί με τον Κύριο. Που δεν θα αποχωριστεί, δεν μας τον κλέψουν. Δεν θα βρεθούμε χαμένοι, αλλά πλούσια. Ευχαριστούμε με αυτό το πλούτο μας χαρίζει από τώρα. Και πλουτίζουμε, πλουτιζόμαστε, ελευθερία, τα πάντα, πλούσιος. Φοβερός. Ο και μας βοηθήσει να καταλάβουμε σε ποιον έχουμε πιστέψει, το λέει και ο Παύλος. Γράφω λέει αυτά να σας δώσει ο Θεός πνεύμα σοφίας, από να καταλάβετε σε ποιον πιστέψατε, ποια είναι η πρόσκλησή σας. Μα δεν καταλάβαμε αυτό. Άμα καταλάβουμε όσο έπρεπε να καταλάβουμε, τα πράγματα θα ήταν τελείως διαφορετικά. Πολύ πιο ωραία. Καταλαβαίνουμε στην πορεία. Μαθαίνουμε και κάνουμε παραχωρήσεις, όπως είπαμε, επιλογή μας, δεν μας δεσμεύει κανένας. Οι άνθρωποι δεσμεύουν, θρησκείες, αυτά, οπαδούς, πράγματα, πολιτικές, δεν μας ελευθερώνει. Και λέμε, Κύριε, μαζί σου. Δεν το πάμε. Εσύ έχεις λόγους αληθείας, έτσι. Λόγου ζωής, σε πού να πάμε, σε ποιον. Ποιος άλλος έχει λόγο ζωής, τέτοιο λόγο, αδελφοί. Ο και μας ευλογήσει, γιατί ο λόγος της ανάγκης σε εμάς πλέον είναι ζωή ο λόγος. Και αν δεν ζει μόνο με άτομο, με όλα αυτά, αλλά πάντα ο λόγος ερχόμενο το στόμα του Θεού. Με τίποτα άλλο δεν μπορεί να χορταστεί άλλο, να ικανοποιηθεί, αδελφοί. Μακάρι πεινώντας για τη περισσότερη δικαιοσύνη αυτά.
Τα έχει ανάγκη, και πού θα τα βρούμε στον Κύριο. Βρήκαμε αυτό, βρήκαμε τα πάντα. Αμήν. Ειρήνη. Ο Κύριος μας ευλογήσει. Αμήν.